Αγαπητές φίλες, φίλοι, στη σημερινή μας εκπομπή επιστρέφουμε με ένα ειδικό αφιέρωμα στο ναυάγιο της Πύλου. Πιάνουμε το νήμα που συνδέει τις πράξεις και παραλήψεις του λιμενικού σώματος στις 13 Ιουνίου 2023 με το πιο κεντρικό επίπεδο αποφάσεων, τον θάλαμο επιχειρήσεων στο ενιαίο κέντρο συντονισμού έρευνας και διάσωσης, το γνωστό με τα αρχικά ΕΞΕΔ. Θα αναφερθούμε σε όσα αποκαλύφθηκαν στα πρόσφατα ρεπορτάζ, τα οποία δημοσιεύσαμε από κοινού η Εφημερίδα των Συντακτών και το Omnia TV, και όχι μόνο. Θα βάλουμε αυτά τα νέα στοιχεία μαζί με τα υπόλοιπα, ήδη γνωστά κομμάτια του παζλ, ώστε να δούμε μαζί την εικόνα που συνθέτουν. Πριν ξεκινήσουμε, να πούμε ότι η έρευνα και το ρεπορτάζ για τα δύο κοινά δημοσιεύματα της Εφημερίδας των Συντακτών και του Omnia TV έγιναν από τον Δημήτρη Αγγελίδη, τον Φίβο Σημεωνίδη και τον υποφαινόμενο. Ας δούμε λοιπόν τη ρότα της συγκάλυψης. Ένα ψαράδικο σκάφος με περίπου 750 ανθρώπους από τη Συρία, την Αίγυπτο, την Παλαιστίνη και το Πακιστάν ξεκίνησε στις 9 Ιουνίου 2023 χαράματα να κάνει τη διαδρομή από το Τόμπρουκ της Λιβύης προς την Ιταλία, χωρίς πραγματικό πλήρωμα, χωρίς πραγματικό εξοπλισμό πλοήγησης και χωρίς πραγματικές προμήθειες. Δεν ήταν το πρώτο, ούτε το μόνο. Ένας βασικός λόγος γι' αυτό είναι η βίαιη αντιμεταναστευτική πολιτική που εφαρμόζει συστηματικά η Ελλάδα με την ενθάρρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εξαιτίας δηλαδή των ελληνικών pushbacks, πολλοί άνθρωποι προτιμούν να διασχίσουν τη Μεσόγειο. Το ταξίδι αυτό με τέτοια αργά σκάφη ή και βάρκες διαρκεί συνήθως γύρω στις 3 μέρες. Όμως, το συγκεκριμένο πλοίο είχε χαθεί στα νερά της Μεσογείου και βρισκόταν ήδη στην 4η μέρα ταξιδιού. Κάθε σταγόνα πόσιμου νερού είχε καταναλωθεί ήδη και η μηχανή σταματούσε συχνά. Στις 13 Ιουνίου το σκάφος περιπλανιόταν στα νοτιοδυτικά της Πελοποννήσου, μέσα στην περιοχή ευθύνης έρευνας και διάσωσης της Ελλάδας. Με το ένα δορυφορικό τηλέφωνο που λειτουργούσε, ένα άτομο από το σκάφος, που δεν επέζησε από το ταξίδι, προσπαθούσε από το πρωί να επικοινωνήσει με όποιον μπορούσε για να ζητήσει βοήθεια. Στις 13 Ιουνίου 2023, το λιμενικό σώμα Ελληνική Ακτοφυλακή έχει ενημερωθεί ότι το υπερφορτωμένο αλλιευτικό βρίσκεται σε κίνδυνο τουλάχιστον από το πρωί της ίδιας μέρας. Το ίδιο το λιμενικό αναφέρει ότι το ενιαίο κέντρο συντονισμού έρευνας και διάσωσης, με τα αρχικά ΕΞΕΔ, επικοινωνεί με το αλλιευτικό στις 2 το μεσημέρι. Το ελικόπτερο 32 της Ελληνικής Ακτοφυλακής εντοπίζει το σκάφος γύρω στις 3:30 το απόγευμα. Στις 3:35, το ΕΞΕΔ, έχοντας πλήρη εικόνα του αλλιευτικού, αποφασίζει για λόγους που μέχρι και σήμερα δεν έχουν εξηγηθεί να στείλει στα νοτιοδυτικά της Πύλου το παράκτιο περιπολικό του λιμενικού σώματος 920, που ήταν ελιμενισμένο στα Χανιά, 150 ναυτικά μίλια μακριά, και δεν διέθετε, όπως μαθεύτηκε εκ των υστέρων, ούτε σύστημα καταγραφής των καμερών του, ούτε και σύστημα καταγραφής των δεδομένων ταξιδίου και των επικοινωνιών της γέφυρας, το λεγόμενο VDR. Όμως, από τα ηχητικά των επικοινωνιών του ΕΞΕΔ, που έφερε στη δημοσιότητα η κοινή έρευνα του Omnia TV με την Εφημερίδα των Συντακτών, αποκαλύπτεται μια ακόμα πτυχή της ιστορίας. Αυτό που ακούμε εδώ είναι μια συνομιλία μεταξύ αξιωματικών εντός του ΕΞΕΔ, η οποία προφανώς γίνεται κάπου κοντά στο τηλέφωνο από το οποίο γίνεται η καταγραφή. Η ώρα είναι περίπου 6 παρά 5 το απόγευμα και οι αξιωματικοί του λιμενικού στον Πειραιά ετοιμάζουν ήδη το αφήγημά τους.
again. Okay, 36 degrees, 18.5 north. 18 north. Yes. Decimal 5, 18.5 north. Longitude 021 degrees. Yes. 03 east. 003, yes, east. Yes. He's moving northeasterly at speed of around 5.5 knots. 5.5 knots. Okay. Captain, now it's dropping again. Yeah. Okay. You are 5 nautical. Αυτή η φράση θα μπορούσε να μην είχε ιδιαίτερη σημασία, αν δεν αποδεικνυόταν από επόμενες συνομιλίες και από τους εκ των υστέρων μετά το ναυάγιο ισχυρισμούς του λιμενικού σώματος ότι εφαρμόστηκε σαν επιχειρησιακό σχέδιο. Σύμφωνα με την εκδοχή των περιστατικών που έδωσε το Κέντρο Επιχειρήσεων του Υπουργείου Ναυτιλίας, επετεύχθη επικοινωνία του ΕΞΕΔ με το σκάφος μέσω δορυφορικού τηλεφώνου περί ώρα 18:30. Ο χρήστης του δορυφορικού τηλεφώνου που επέβαινε στο σκάφος, ο οποίος μιλούσε αγγλικά, απάντησε ότι το σκάφος δεν κινδυνεύει. Δεν επιθυμούν βοήθεια πλην τροφίμων και νερού και ότι επιθυμούν να συνεχίσουν με προορισμό την Ιταλία. Αφήνοντας ασχολίαστο το γεγονός ότι η επίσημη ενημέρωση δεν περιλαμβάνει ακριβή χρονοσήμανση της επικοινωνίας, αξίζει σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε ότι στο σύνολο των ηχητικών καταγραφών από τις κλήσεις του ΕΞΕΔ δεν περιλαμβάνεται καμία συνομιλία με το αλλιευτικό. Καμία. Εκτός από την κατά λάθος ηχογράφηση ενός άνδρα του λιμενικού να μιλάει από το ΕΞΕΔ με το σκάφος των προσφύγων, που επίσης καταγράφηκε ως ήχος περιβάλλοντος σε άλλη κλήση. Κάσιμα. Η συνομιλία αυτή γίνεται κοντά στην ώρα που αναφέρει και το λιμενικό, στις 6:51 το απόγευμα. Μισό λεπτάκι λίγο, μισό λεπτάκι. Listen to me. Do you see the big vessel? Okay, listen to me. The vessel proceeded to you in order to give you. Επικοινωνία με ελικόπτερο. Ναι. Μου είπε ότι ο στόχος είναι σταματημένος και βρίσκεται σε στίγμα 36 μοίρες, 19 πρώτα βόρειο. 36 μοίρες, 39. Όχι, 19. 36,19 βόρειο και 0,19 μοίρες, 0,2,7 ανατολικό. 0,2,7 ανατολικό. σταματημένος. Και είναι αυτό στα 18:45 έγινε ο εντοπισμός. 18:45. Και μου είπε ότι επίσης αποχωρεί το ελικόπτερο στην Καλαμάτα για καύσιμα. Okay, I repeat. Big red ship proceeding you in order to give you. Αυτό. Εντάξει, να είσαι καλά. Ναι. Σε αυτό το ηχητικό λοιπόν δεν ακούμε το σκάφος δεν κινδυνεύει, ούτε ότι δεν επιθυμούν βοήθεια πλην τροφίμων και νερού. Ακούμε όμως τον αξιωματικό του λιμενικού να υποδεικνύει στους ανθρώπους πάνω στο αλλιευτικό να πούν στο εμπορικό πλοίο Lucky Sailor σημαίας Μάλτας, που θα τους προσέγγιζε σε λίγο, δεν θέλουμε να πάμε στην Ελλάδα. Όπως είπαμε ήδη, δεν υπάρχει ξεχωριστή καταγραφή αυτής της κλήσης που ακούγεται πίσω από μια άλλη κλήση. Ή υπάρχει, αλλά δεν την παρέδωσε το ΕΞΕΔ στην αρμόδια εισαγγελέα του Ναυτοδικείου Πειραιά. Όπως και καμία άλλη κλήση με το αλλιευτικό ή με το παράκτιο περιπολικό 920. Υπάρχει όμως η κλήση του ΕΞΕΔ με το εμπορικό σκάφος Lucky Sailor, μετά την προσέγγιση του με το αλλιευτικό. Και εδώ, ο αξιωματικός που μιλάει με το Lucky Sailor εκτελεί κατά γράμμα τις εντολές που είχαν δοθεί νωρίτερα. You told me you gave them food, water and they told you that they don't want to stay in Greece and they want to go to Italy. They don't want anything else. Yeah,
because I asked them by megaphone. I said, Greece or Italia? Everybody they're screaming Italia. Okay. Everybody's screaming that they don't want Greece and they want Italy. Yeah. Because they cannot stand. They are all crowded people, very crowded, full deck. Okay, Captain. Okay, so you have finished with the supplies. Yes, sir. Yeah. Captain, I want this to write it in your logbook, the bridge logbook. Yes. Okay, we will write. Okay. We will I want to write it about that they don't want to stay in Greece and they want to go to Italy. They want anything. They want nothing from Greece and they want to go to Italy. Okay. Yeah. Το σημαντικό λοιπόν για την ηγεσία του λιμενικού σώματος ήταν να καταγραφεί ότι δεν θέλουν να πάνε στην Ελλάδα, ώστε να μπορεί εκ των υστέρων να αποποιηθεί κάθε ευθύνη για το γεγονός ότι δεν ξεκίνησε επιχείρηση διάσωσης από την πρώτη στιγμή όπως όφιλε. Άλλωστε δεν έγινε ποτέ προετοιμασία για διάσωση. Το παράκτιο περιπολικό 920 προσέγγισε το αλλιευτικό, το παρακολουθούσε, ενώ το δεύτερο πλοίο, το ελληνικής σημαίας Faithful Warrior, έριχνε κάποια νερά από ψηλά και ο καπετάνιος του περιπολικού του λιμενικού, Μιλτιάδης Ζουριδάκης, τραβούσε βίντεο με το κινητό του, τα οποία παίχτηκαν αργότερα σε τηλεοπτικά δελτία ειδήσεων. Αυτό υλικό αποτυπώνονται με ενδεικτική ακρίβεια οι κλειδονισμοί και η αστάθεια του σκάφους. Αφού απομακρύνθηκε και το Faithful Warrior, το δεύτερο εμπορικό πλοίο, δεν γνωρίζουμε με βεβαιότητα ποιες ήταν οι θέσεις του παράκτιου περιπολικού 920 και του αλλιευτικού με τους 750 ανθρώπους. Άλλωστε, δεν υπάρχει και το VDR που θα κατέγραφε τις κινήσεις του 920. Ήταν χαλασμένο. Γύρω στις 2 και 4 τα ξημερώματα της 14ης Ιουνίου, το πλοιάριο των προσφύγων ανατρέπεται και βυθίζεται. Η συντριπτική πλειοψηφία των διασωθέντων, που ήταν μόλις 104 από τους περίπου 750 ανθρώπους που επέβαιναν στο αλλιευτικό, ανέφερε από την πρώτη στιγμή ότι η ανατροπή του ψαράδικου οφειλόταν σε ρημούλκηση από το σκάφος του λιμενικού. Μετά βάλανε σκηνή, το που έβαλε σκηνή να τραβήξει το φάρκι τους και προσπαθήσει, αλλά ο φάρκι τους προσπαθήσει να γυρίσει, γιατί δεν ξέρει να τραβήξει. Πάει δεξιά αριστερά, αυτό που έβαλε σκηνή ήταν λιμενικό. Λιμενικό πλοίο έβαλε σκηνή για να σας ρημουλκίσει. Η εφημερίδα των συντακτών καταγράφει μάλιστα πιο συγκεκριμένη αναφορά από μαρτυρίες διασωθέντων σε μπλε σκηνή. Στην κοινή έρευνα Solomon, Forensis, Guardian και ARD, μπροστά στις κλειστές κάμερες των αρχών, πεθαίνοντας στο βαθύτερο σημείο της Μεσογείου, επιζώντες του ναυαγίου έδειξαν ακριβώς σε ποιο σημείο της πλώρης του αλλιευτικού είχε δεθεί ο μπλε κάβος από το περιπολικό 920. So what happened afterwards? أول شدة انقطع الحبل. هم نفس ردوا رجعوا ربطوا المركبة وردوا سحبوا السحبة الثانية بقوة. سحبوها قالوا الحبل هيك صرنا نصيح عليهم نو قربنا. Το δέσιμο με τον μπλε κάβο περιέγραψαν ξεχωριστά σε τηλεφωνικές συνεντεύξεις που έδωσαν τον Ιούλιο του 2023 από τις φυλακές στο Omnia TV και οι 9 επιζώντες που είχαν συλληφθεί από το λιμενικό ως διακινητές και αθωώθηκαν τον Μάιο του 2024 από το δικαστήριο στην Καλαμάτα. Για αυτά τα γεγονότα δεν υπήρχαν μέχρι σήμερα άλλα στοιχεία, αν θεωρήσει κανείς ότι τόσοι πολλοί άνθρωποι από διαφορετικές θέσεις πάνω στο σκάφος και σε εντελώς διαφορετικά περιβάλλοντα έλεγαν ψέματα, ενώ έλεγε αλήθεια ο καπετάνιος του σκάφους 920 του λιμενικού και η εντολής του από τον θάλαμο επιχειρήσεων. Όπως όμως αποκαλύψαμε στις 27 Φεβρουαρίου, σε κοινό ρεπορτάζ που δημοσιεύτηκε στην εφημερίδα των συντακτών και το Omnia TV, ο Μιλτιάδης Ζουριδάκης, κυβερνήτης του παράκτιου περιπολικού 920, είχε πει ψέματα. Γιατί αυτή η φωτογραφία αποδεικνύει την αλήθεια των μαρτυριών των προσφύγων. Σε αυτή βλέπουμε το χοντρό μπλε σκηνή στο κέντρο της πλώρης, σπασμένο πιθανά από την πρώτη προσπάθεια ρημούλκησης
που μόλις πριν λίγο ακούσαμε έναν επιζώντα να περιγράφει. Η φωτογραφία αυτή είχε σταλεί μέσω Viber από τον ΑΚ, μέλος του πληρώματος του 920, προς τον κυβερνήτη του Μιλτιάδη Ζουριδάκη, ήδη από την επόμενη μέρα του ναυαγίου. Παρόλο που ο Μιλτιάδης Ζουριδάκης, κυβερνήτης του 920, προσκόμισε στις 15 Ιουνίου του 2023 στις ανακριτικές αρχές της Καλαμάτας κάποιο οπτικοακουστικό υλικό, αυτό περιλάμβανε ένα μόνο από περισσότερα, όπως προέκυψε, βίντεο που είχε τραβήξει με το κινητό του, συν μία από τις δύο φωτογραφίες που είχαν ήδη δημοσιευτεί από το γραφείο τύπου του Λιμενικού Σώματος. Όχι όμως αυτή. Κάτι άλλο που πρέπει να έχουμε υπόψη σχετικά με αυτή τη φωτογραφία είναι ότι τα κινητά του πληρώματος του 920 κατασχέθηκαν τον Σεπτέμβριο του 2023. Οι λιμενικοί είχαν έτσι τουλάχιστον 2,5 μήνες στη διάθεσή τους για να διαγράψουν αρχεία, μηνύματα και συνομιλίες. Γι' αυτό και η τελευταία φωτογραφία με τον μπλε κάβο βρέθηκε μόνο στο κινητό του ΑΚ που την είχε στείλει, παρόλο που το μήνυμα με τη φωτογραφία φέρει σήμανση ότι είχε αναγνωστεί από τον Μιλτιάδη Ζουριδάκη. Ένα πράγμα είναι σαφές γύρω από τα γεγονότα που οδήγησαν στο ναυάγιο της Πύλου. Ότι δεν έγινε κάτι τρομερά κρυφό ή ανεξήγητο, έγινε ακριβώς αυτό που έχουμε καταλάβει από την αρχή, αυτό που βγάζει νόημα να έγινε με δεδομένη τη συνήθη πολιτική της Ελλάδας. Σε μια προσπάθεια να ξεφορτωθούν 750 ανθρώπους, κάποιος πήρε την απόφαση να μην κάνει διάσωση στην Ελλάδα που είχε την ευθύνη και να τους πασάρει στην Ιταλία. Εκμεταλλεύτηκαν άλλωστε και το γεγονός ότι οι άνθρωποι έλεγαν «δεν θέλουμε να πάμε στην Ελλάδα». Όμως η ευθύνη της διάσωσης δεν εξαρτάται από τη βούληση αυτού που κινδυνεύει. Το μόνο που παραμένει λίγο θολό είναι ποιος ακριβώς πήρε αυτή την απόφαση. Δεν είναι βέβαιο ότι ο κυβερνήτης του παράκτιου περιπολικού 920 ενήργησε με δική του πρωτοβουλία. Αντιθέτως, είναι σχεδόν βέβαιο ότι ο θάλαμος επιχειρήσεων στον οποίο βρισκόταν η ηγεσία του Λιμενικού Σώματος είχε πλήρη και διαρκή ενημέρωση για κάθε κίνηση στο πεδίο. Είχε δικό της ελικόπτερο να παρακολουθεί και να βιντεοσκοπεί το ψαράδικο, ενώ είχε και διαρκή επικοινωνία με τα παραπλέοντα σκάφη. Πέρα από αυτά όμως, είχε, το λέει και η ίδια, και διαρκή επικοινωνία με το ίδιο το ψαράδικο αλλά και με το παράκτιο περιπολικό 920. Τις οποίες οι καταγραφές λείπουν εντελώς και λείπουν μόνο πριν το ναυάγιο. Κάτι ακόμα που αξίζει να θυμόμαστε από το ιστορικό της συγκάλυψης ευθυνών για το ναυάγιο της Πύλου είναι η απόπειρα κοροϊδίας με τα κινητά των διασωθέντων. 21 κινητά από διασωθέντες είχαν κατασχεθεί άτυπα από το πλήρωμα του περιπολικού 920 την ώρα που περισυνέλεγαν ναυαγούς. Ωστόσο, δεν παραδόθηκαν στις αρχές. Κρατήθηκαν πάνω στο σκάφος και ο κυβερνήτης του, Μιλτιάδης Ζουριδάκης, τα παρέδωσε στις 7 Ιουλίου 2023 στο λιμενικό τμήμα Κιθήρων. Η δικαιολογία ήταν ότι είχαν ξεχαστεί και ευρέθησαν στον χώρο ναυαγών. Οι ίδιοι οι διασωθέντες έχουν αναφέρει ότι πολλά από αυτά ήταν σε αδιάβροχες θήκες, άρα είχαν προστατευτεί από το νερό. Όμως, η ανακρίτρια που χειριζόταν τότε τη δικογραφία κατά τον 9 της Πύλου, των ναυαγών που κατηγορήθηκαν ως διακινητές αλλά τελικά αθωώθηκαν, μετά ωστόσο από ένα έτος προφυλάκησης, είχε αρνηθεί το αίτημα να αποσταλούν στη Διεύθυνση Εγκληματολογικών Ερευνών τα κινητά αυτά για να εξεταστούν. Γιατί το αρνήθηκε? Γιατί έγραφε μόνη της θα είχαν πάρει σίγουρα νερό, άρα είχαν μάλλον καταστραφεί. Μάλλον, κατά τη γνώμη της ανακρίτριας. Και μόνο. Τις ίδιες ελλείψεις και πολλές άλλες διαπίστωσε και η ανεξάρτητη αρχή του συνηγόρου του πολίτη, στο πόρισμά του για τη διερεύνηση πειθαρχικών ευθυνών των λιμενικών, τόσο του ΕΞΕΔ όσο και του πληρώματος του 920, την οποία αρνήθηκε να κάνει το Υπουργείο Ναυτιλίας. Και γι' αυτό η ανεξάρτητη αρχή
έγινε άμεσα στόχος επίθεσης από την κυβέρνηση. Η αλληλουχία των προσπαθειών απόκρυψης στοιχείων δείχνει ότι η απόφαση μη διάσωσης ήταν κεντρική επιλογή. Αυτό που δεν έχει τεκμηριωθεί ακόμα είναι αν η ρημούλκηση ήταν πρωτοβουλία του παράκτιου περιπολικού 920 ή εντολή από τους ανώτατους αξιωματικούς του λιμενικού σώματος που βρίσκονταν στο ΕΞΕΔ. Ακόμα όμως και οι λειψές επικοινωνίες που παραδόθηκαν στον αυτοδικείο δείχνουν ότι επρόκειτο για οργανωμένο σχέδιο, με την επιδίωξη να ξεφορτωθούν, εντός εισαγωγικών, αυτές τις ζωές ανάξιες να βιωθούν στην Ιταλία. Και μάλλον, χάρη στην εξ αρχής ελλειπή διερεύνηση, δεν θα μπορέσει πια να υπάρξει άλλο τεκμήριο, ούτε προς επιβεβαίωση, ούτε προς διάψευση. Εκτός κι αν μιλήσουν, επιτέλους, γι' αυτό, τα εμπλεκόμενα άτομα. Σε αυτό το σημείο θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τις συνδρομήτριες και συνδρομητές μας, στις οποίες και τους οποίους βασίζεται η δουλειά μας στο Omnia TV. Να ευχαριστήσουμε επίσης τους συνεπείς αναγνώστριες και αναγνώστες μας που μοιράζεστε το ρεπορτάζ μας, βοηθώντας μας να σπάμε έτσι τους φράχτες των αλγορίθμων. Φίλες, φίλοι, σας ευχαριστούμε και απόψε που ήμασταν μαζί σας. Καλό σας βράδυ.